Ρε παιδί μου, έχω μέρες να πάω για ένα καφέ. Έχω την Ευγενία τηλέφωνο. Έχω μέρες με τη δω εξάλλου. Καλημέρα, Χρυσάνθη. Τι να κάνω, εδώ σπίτι κάνω δουλειές. Α, ωραία, υπέροχα. Θέλεις να πάμε για ένα καφέ? Σήμερα είναι η Τρίτη. Να το κανονίσουμε για αύριο το απόγευμα. Για αύριο, πολύ ευχαρίστως, μπορώ. Θες να κανονίσω και να πάρω τηλέφωνο τη Γεωργία και την Αγγέλα? Ναι, στην πλατεία. Εντάξει, σε ευχαριστώ πολύ. Φιλάκια. Γεια σου, γεια. Ωραία, τα λέμε αύριο τότε. Γεια. Και πού να πάω, έρχεται και το αυτοκίνητο. Άντε, στη μέση βγάλαν τη σηματοδότηση. Πάμε για καφέ. Πάμε για καφέ, μας περιμένουν για τα κολλήσια. Μας περιμένει και οι υπόλοιποι, ναι. Ναι. Μπορούμε να παρκάρουμε μόνο. Αυτό το που είμαι στην Άρτα. Αυτό είναι, ναι. Έχει πολλή Η Άρτα κίνηση, έχει πολύ χαιρετήσει. αυτοκίνητο. Χειρότερα την Αθήνα έχει χαιρετήσει η Άρτα. Πάρα πολύ αυτοκίνητο. Θα φέρουμε κανένα δυο γύρους και αν δεν βρούμε, Αν δεν βρούμε θα πάρουμε τηλέφωνο. πάρουμε τηλέφωνο, πούμε δεν βρίσκουμε Αλλιώς να πρέπει παρκάρουμε και να φύγουμε. Ναι, αλλιώς πρέπει να παρκάρουμε κάτω στο γυαλό. Να παρκάρουμε κάτω στο γυαλό και να πάμε στην πλατεία Σκουφά. Ναι. Τόσο περπάτημα. Δεν λέει. Κάποτε θα γίνουν και αυτά. Θα κάνουν και ένα πάρκινγκ υπόγειο. Κάτι θα κάνουν. Θα κάνουνε, ναι. Λες, θα κάνουνε. Πιστεύω. Πιστεύεις. Όλοι λένε τάζουν. Για να δω. Βλέπω δεν θα βρούμε. Πολύ αυτοκίνητο. A few moments later. Εγώ νευρίασα, πάμε να φύγουμε. Λίγο δύσκολο το βλέπω. Κι ας Για πάρκινγκ. δεν πειράζει. Άκυρος ο καφές σήμερα. Πάρω στο τηλέφωνο. Παίρνουμε Εδώ τηλέφωνο. πάρκινγκ για και να θα τους πήρους. πω, δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχει. Έλεος δεν έχει ένα πάρκινγκ. Δεν έχει. Τους παίρνω τηλέφωνο έτσι, άκυρο. Πάρκινγκ, τι θα κάνουμε, δεν γίνεται. Φτάσαμε μέχρι τη Λαϊκή, γιατί πάρκινγκ δεν υπάρχει καθόλου. Ναι, Χρυσάνθη, είστε εκεί στο καφέ, περιμένετε. Δυστυχώς δεν βρίσκουμε να παρκάρουμε. Δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα, θα φύγουμε. Δεν υπάρχει καθόλου πάρκινγκ. Εντάξει. Έγινε, τα λέμε, οκ, γεια. Το ακύρωσα, δεν πάμε. Ναι. Συνεχίζουμε. Ναι, συνεχίζουμε να φύγουμε. Αφού Δεν κοιτάς καθόλου